Ορικέτε αλ ραγού. Ένα πιάτο με αέρα νότιας Ιταλίας. Κόβουμε ένα κρεμμύδι, αρκετά ψιλοκομμένο και το προσθέτουμε στην κατσαρόλα με ελαιόλαδο. Συνεχίζουμε τρίβοντας το σκόρδο, το οποίο θα το χρειαστούμε για το κρέας μας. Αφού πάρουμε φιέτα μοσχαρίσια, τα αλατοπιπερώνουμε, προσθέτουμε τη πάστα σκόρδου, συνεχίζουμε με πεκορίνο, μαϊντανό και το τυλίγουμε σε ρολάκι. Για να είναι ασφαλές το κλείσιμό σου, μπορείς να το κλείσεις με μαγειρικό σπάγκο, όπως το έκανα εγώ, ή με οδοντογλυφίδες, όπως το κάνουν εκεί. Σοτάρουμε το κρεμμύδι και μόλις γυαλίσει, προσθέτουμε μέσα τα ρολάκια. Αφού πάρουν ένα ελαφρύ χρώμα, προσθέτουμε τη σάλτσα ντομάτας. Λίγο νεράκι, αλάτι πιπέρι, θεία δάφνης, λίγο μαϊντανό και σκεπάζουμε να μαγειρευτεί για 2 με 3 ώρες. Λίγο πριν το τελείωμα, έχουμε βράσει τα ορικέτε μας και τα προσθέτουμε μέσα στη σάλτσα με το κρέας. Ανακατεύουμε πολύ καλά να πάει η σάλτσα παντού. Σερβίρουμε και bon appétit!